Έχεις βαρεθεί το λουράκι του ρολογιού σου και θες να το αλλάξεις? Πάμε να φτιάξουμε μαζί ένα custom χειροποίητο λουράκι. Το λουράκι αυτό είναι μια custom παραγγελία. Ο φίλος που το παρήγγειλε είχε ένα ρολόι Garmin Fenix 7 και επειδή δεν έβρισκε στο εμπόριο κάτι αντίστοιχο στα γούστα του, επικοινώνησε για να δει αν μπορούμε να του φτιάξουμε κάτι 100% εξατομικευμένο. Γενικά μπορούμε να φτιάξουμε λουράκι για κάθε σχεδόν ρολόι του εμπορίου, πλην κάποιων εξαιρέσεων όπου τα λουράκια δεν είναι αποσπόμενα ή είναι πολύ ιδιαίτερα. Φροντίσαμε να βρούμε τους connectors που απαιτούνται για το συγκεκριμένο μοντέλο και προχωρήσαμε στη δημιουργία του λουριού βάσει των εργοστασιακών διαστάσεων. Όλο το λουράκι είναι χειροποίητο, κομμένο, ραμμένο και γυαλισμένο στο χέρι. Προσοχή! Τα δερμάτινα λουράκια, όπως και όλα τα δερμάτινα προϊόντα, δεν πρέπει να έρχονται σε επαφή με το θαλασσινό νερό. Εδώ πέρα βλέπουμε τα τελευταία στάδια, τοποθετούμε την αγκράφα, κάνουμε τις απαραίτητες τρύπες και το λουράκι είναι έτοιμο.